Κάνετε, ελπίζω να είστε καλά. Σήμερα θα σας δείξω μυστικά του Brookhaven. Ελπίζω να σας αρέσει. Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε από να πάρω ένα μεταφορικό μου μέτρο για την μυστικά εξωτερικά. Αυτό που θέλω να σας δείξω είναι, νομίζω το ξέρετε όλοι. Εδώ ένα και σε οδηγεί σε αυτό το μέρος και μπορείς να βγεις από εδώ και να πας σχολείο. Λοιπόν, τώρα θα σας δείξω το δεύτερο μυστικό. Λοιπόν, πάμε. Είναι ακριβώς εδώ που θέλω να πάμε, στο νοσοκομείο. Είναι, και αυτό νομίζω πως το ξέρετε κάποιοι, μπορεί όχι όλοι. Αλλά οι περισσότεροι ναι, γιατί. Λοιπόν, επειδή αυτή είναι δύσκολη δουλειά, θα χρειαστώ στη σκάλα οπωσδήποτε. Πού είναι? Οκ. Τέλεια. Ωραία. Βλέπετε αυτό το πέρασμα? Κοιτάξτε πόσο τρομακτικό είναι. Creepy. Απλά κοιτάξτε και το ζόμπι εδώ. Απλά είναι ό,τι πιο μετουσιαστικό και creepy. Τώρα δεν θυμάμαι άλλο μυστικό, αλλά ας δοκιμάσουμε να βρούμε κιόλας, όχι μόνο να σας δείξω. Λοιπόν, δεν ξέρω αν θεωρείται μυστικό, αλλά σε κάθε μαγαζί υπάρχει αυτή η πόρτα εδώ. Και να κοιτάξτε εδώ, από εδώ π.χ. σε βγάζει στο κομμωτήριο. Εδώ, σε αυτό το πράγμα που δεν ξέρω που είναι. Ναι. Και σε βγάζει, ωχ Θεέ μου, και σε βγάζει εδώ πέρα. Και πάλι έπεσα. Και σε βγάζει εδώ. 3 μυστικά σας έχω δείξει μέχρι στιγμής. Ναι. Και από ένα σπίτι κάτι είναι μυστικό. Αλλά δεν θέλω να πω ποιο, γιατί το σπίτι είναι dark. Λοιπόν, αυτό παιδιά ήταν το βίντεο. Ελπίζω πράγματι να σας άρεσε, παρόλο ήταν πολύ μικρό. Αλλά κάντε like και εγγραφή στο κανάλι μου. Και εμείς τα λέμε. Γεια σας!